Γεια σας, ονομάζομαι Τσαντοπούλου Χριστίνα, είμαι συνεργάτης του LA System εδώ και 20 μήνες. Ανήκω στον χώρο των επιχειρήσεων, έχω ένα ξενοδοχείο στη Ζάκυνθο με τον σύζυγό μου, μια οικογενειακή επιχείρηση. Η αλήθεια είναι πως δεν έψαχνα το έξτρα εισόδημα, ήθελα όμως να κάνω εδώ και πάρα πολλά χρόνια κάτι για μένα προσωπικά. Έχω πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο το χειμώνα επειδή η επιχείρηση είναι εποχιακή, πολύ κουραστική δουλειά, πάρα πολλές ώρες, όρθιος. Έτσι λοιπόν, κάποια στιγμή που έψαχνα κάτι άλλο για να είμαι ειλικρινής, για να μου φτιάξω λίγο το κέφι, έπεσα στα site του LA System, είδα αυτή την πρόταση τελείως από περιέργεια. Είδα μια παρουσίαση και ενθουσιάστηκα από την προοπτική που μπορεί να έχει μια επιχείρηση σε σχέση με το χώρο των κλασικών επιχειρήσεων που ανήκω εγώ. Ξεκίνησα άμεσα για αυτή τη δυνατότητα εξέλιξης που σου παρέχεται μέσα από ένα τέτοιο μοντέλο δουλειάς. Ανακάλυψα με το που ξεκίνησα ότι έχω να κάνω μια εταιρεία που ανήκει στον χώρο της υγιεινής διατροφής, κάτι που πάντα με απασχολούσε σαν άνθρωπο. Ήμουν ένας άνθρωπος που πάντα ήθελα να είναι στο ιδανικό του βάρος, όμως αυτό είχε κόπο. Έτρωγα λοιπόν πάρα πολύ λίγο πάντα για να διατηρούμε στο ιδανικό μου βάρος και αυτό μου δημιουργούσε την αίσθηση μόνιμης πείνας, να το πω, κουρασμένη πάρα πολύ. Έτσι γνώρισα τα προϊόντα της εταιρείας και ενθουσιάστηκα. Απέκτησα ξανά τη χαμένη μου τόνωση και ενέργεια, εκπληκτικά προϊόντα που εγώ και η οικογένειά μου τα λατρέψαμε όλοι, ο σύζυγος, τα παιδιά. Αυτό άμεσα δημιούργησε ένα οικονομικό αποτέλεσμα μόνο από τον ενθουσιασμό που μου προκάλεσε η χρήση των προϊόντων. Μπήκα σε ένα πάρα πολύ οργανωμένο σύστημα εκπαίδευσης και υποστήριξης από τους ανθρώπους του LA System. Εκπληκτική ομαδική δουλειά υποστήριξης. Τον πρώτο μήνα και ενώ εκπαιδευόμουν έβγαλα τα πρώτα μου 600 ευρώ και σίγουρα αυτό δεν ήταν κάτι πάρα πολύ σημαντικό για μένα, μιας και ούτως ή άλλως δεν έψαχνα έξτρα εισόδημα. Εγώ ήθελα αυτή τη σκάλα του marketing να τη δω να πραγματοποιείται. Έτσι λοιπόν μπήκα με πάρα πολύ συνέπεια σε αυτό που επέλεξα να κάνω. Συνεχώς εκπαιδεύομαι, συστηματικά δουλεύω, έτσι σιγά σιγά το εισόδημά μου εξελίχθηκε, έφτασε τα 1000, τα 1500 ευρώ. Σήμερα είμαι στην ευχάριστη θέση να κερδίζω πάνω από 2.000 ευρώ κάθε μήνα σταθερά. Πολλούς μήνες ξεπερνάω ίσως και τα 2.500 ευρώ και αυτό μου δίνει μια απόλυτη αίσθηση ελευθερίας. Να έχεις στα χέρια σου μια τέτοια επιχείρηση η οποία μπορεί πραγματικά να λειτουργήσει από οπουδήποτε και να μπορείς να ονειρεύεσαι, να είναι ικανή αυτή η επιχείρηση να σε βάζει στη διαδικασία να φαντάζεσαι και να ονειρεύεσαι όμορφα πράγματα, να ικανοποιείς τις προσδοκίες σου, τις δικές σου και των παιδιών σου. Είναι ένα σύστημα δουλειάς εξαιρετικό, δεν υπάρχει κάτι ανάλογο έξω στην αγορά και έχω κάνει αρκετά για να φτάσουμε να έχουμε αυτές τις επιχειρήσεις με το σύζυγο στη Ζάκυνθο. Είναι η ωραιότερη δουλειά του κόσμου. Νομίζω ότι είμαι σε μόνιμες διακοπές. Λειτουργώ μέσα από το χώρο μου, έρχομαι σε επαφή καθημερινά με πάρα πολλούς ανθρώπους, από τους οποίους παίρνω την ικανοποίηση ότι έδωσα ένα μήνυμα. Σίγουρα είναι μια ευκαιρία η πρόταση της Herbalife και είναι ευκαιρία ακριβώς γιατί δεν το βλέπουν όλοι οι άνθρωποι. Σαφώς όσο περισσότερο το δουν, τόσο μεγαλύτερη θα είναι η εικόνα αυτής της εταιρείας, που ούτως ή άλλως είναι πάρα πολύ μεγάλη. Εξαιρετικές εκπαιδεύσεις από κορυφαίους επιστήμονες, από κορυφαίους συνεργάτες σε ολόκληρο τον κόσμο. Είναι εξαιρετικό. Είναι η ωραίτερη δουλειά του κόσμου. Τη δυνατότητα να ταξιδεύεις παντού, αν και εφόσον το επιλέξεις, και εμένα μου αρέσουν τα ταξίδια. Είμαστε μια πολύ ωραία παρέα σε αυτή τη δουλειά. Έχω γνωρίσει υπέροχους ανθρώπους και έχω κάνει πάρα πολύ καλούς φίλους. Ευχαριστώ πολύ.